πάνω. Έλα εσύ. Πάμε με κατευθύνσεις εδώ. Έτσι, μπράβο. Όχι εσύ. Έτσι, μπράβο. Πάμε λίγο συνδυασμό. Τέλειο! Γυμνέ! Τσουπί! Σάρα! Φωνή, εκεί. Εσύ. Το τσάκι, πάντα το τσάκι. Πάμε. Go! Go! Πάντα. Πιο ψηλά το πόδι. Go και το τσάκι συνέχεια κάθεσαι. Τώρα με το το κάπου. Πήγε. Πάμε. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα Κωνσταντίνε. Εσύ πήγε. Το τσάκι κάτω. Εσύ τώρα. Το τσάκι στροφή, το τσάκι. Κωνσταντίνε. Έτσι μπράβο. Πάλι. Πιο έντονα. Πάμε. Τέλειο! Κοιτάξτε, μπορείτε τώρα και βοηθήσετε λίγο, Βασίλη. Μπορείτε λίγο. Μπορείτε τώρα και στους μικρούς. Πάει. Small. Small. Ναι, βοήθησε παιδί μου. Έτσι, μπράβο. Έλα, γρήγορα. Μαθέ, πού είναι η κάρτα, παιδί μου, χωρίς την κάρτα σου. Μαλτσόν, πού! Μαλτσόν, εδώ. Περίμ! Ναι! Έτσι σας. Περίμ! Ναι! Τσουπί! Σίτα! Βγάζω. Τώρα. Φωνή. Σιγά, σιγά. Τώρα. Για την πρωτιά που θα δει. Για την πρωτιά, όχι μία. Σιγά. Καλιού. Πού στην πόρτα, έχετε χώρο. Και έτσι, πάμε. Καλιού, εντάξει. Ωραία, πήγε τώρα. Και έτσι, πάμε. Καλιού, πάσω εδώ. Εδώ αγόρι μου δικό. Έχεις χώρο. Και έτσι. Πάμε ψηλά. Έτσι, τώρα κάτω. Συνέχεια μεταβείς. Συνέχεια. Τώρα τσάκια πάνω, ψηλά. Έτσι, πάντα το ίδιο τσάκι. Για να δω πάντα. Τώρα δεν δεις. Γύρνα. Καλιού. Τέλειο. Ναι.